Λάρνακα και Βενετία θα αδελφοποιηθούν τον ερχόμενο Μάιο. Τις δύο πόλεις συνδέουν δεσμοί 500 χρόνων από τον καιρό της Ενετοκρατίας. Με τη διδημοποίηση των δύο πόλεων, η Λάρνακα φιλοδοξεί να ανοίξει μια νέα εποχή στις σχέσεις των δύο πόλεων. Μας ενημερώνει η Αργυρός Μπανιώτου. Ο Άγιος Μάρκος της Βενετίας και ο Άγιος Λάζαρος της Λάρνακας θα συνδέονται με δεσμούς αδελφοποίησης από τις 15 Μαΐου, οπότε η πόλη του Ζήνονα θα διδημοποιηθεί με τη Βενετία σε τελετή που θα γίνει στην πόλη που δικαίως ονομάζεται Βασίλισσα της Αδριατικής. Οι νέες αυτές σχέσεις της Λάρνακας με τη Βενετία πιστεύουν ότι είναι οι σημαντικότερες που έχει επιτύχει Κυπριακός Δήμος. Η Λάρνακα στην τελετή Festa della Senza από τις 12 έως τις 17 Μαΐου θα πάρει για ένα χρόνο το δακτυλίδι του Δόγη. Ο Δόγης ως άρχον της Βενετίας κατά την τελετή πετάει ένα δακτυλίδι στη θάλασσα επισημοποιώντας το πάντρεμα της πόλης του με το υγρό στοιχείο. Το δακτυλίδι αυτό, λέγει η παράδοση, δίδεται σε μία από τις πολλές διεθνείς σχέσεις της Βενετίας. Θα μας δώσουν και άλλες ευκαιρίες για να αναδείξουμε τις ιστορικές αυτές σχέσεις της Κύπρου με της Ιταλίας, αλλά ειδικότερα της Λάρνακας με τη Βενετία. Η εκδήλωση τελεί υπό την αιγίδα του Υπουργού Εξωτερικών και του ΚΟΤ. Στην τελετή είναι προσκεκλημένοι όλοι οι Λαρνακείς. Ο Δήμος Λάρνακας έχει κάνει διευθετήσεις με την αεροπορική εταιρεία Blue Air.